Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ για την εξαιρετικά τιμητική πρόσκληση από την καθηγήτρια την κυρία Σαββίδου και τον κύριο Σάββα Σουμελή. Να αναγνωρίσω στο ακροατήριο τον καθηγήτη τον κύριο Μπαρτζόκα και την σύζυγό του, που μας τιμά με την παρουσία του. Έναν διακεκριμένο. Είχα με την προϋπόθεση ότι θα είχαμε και αγγλόφωνο ακροατήριο, είχα ετοιμάσει την ομιλία αγγλόφωνα και ένα πρώτο τμήμα, εν πάση περιπτώσει, το οποίο θα είναι αγγλόφωνο και φαντάζομαι να αρέσει σε αρκετούς από εσάς. Και θα δείτε το λόγο γιατί. Since there is no simultaneous translation in this meeting, ladies and gentlemen, I have decided to deliver the introduction of my talk and my welcome address to all of you in a language which will be easily understood in both the Greeks and our international guests. So the Athens Elbow Seminar, under the auspices of Professor Olga Savidou and Dr. Savas Soumelis, have synchronized their dynamism and energy to generate this symbiotic and not ephemeral synthesis of academic scholars with an atmosphere of euphoria and analogous ecstasy in Athens, Hellas. Athens is a metropolitan and graphic cosmopolitan center of academia with myriads of archaeological and historical sites. It is a geographical paradise of cryptic and chimerical icons of idyllic mythological charm amalgamated with Hellenic harmony of the rhyme and rhythm of classical Byzantine and symbolic Hellenic music. It is historically, ladies and gentlemen, and chronologically authenticated that academics in Athens emphasize Hippocratic Aegean, pedagogy, idealism, harmony, philosophical dialogue, and democracy, based on the emblematic genesis of the philosophical schemes and systems of the Plato Academy. A plethora of basic and didactic themes in the sphere of orthopedics and traumatology, biomechanics, orthobiologics, tenodopathies, elbow arthroscopy and arthroplasty, physiotherapy therapeutic parameters with critically analyzed and emphasized by polyethnic academicians and scholars in trauma and orthoplasty on an epistemological methodology and democratic dialogue with the scope of non-dogmatic and egocentric monologue. And I prophesize that this symposium will be an historic phenomenon and paradigm of dynamic synergy and harmony between polyethnic orthopedic physicians, scholars, and mentors of this planet. Pragmatically, ladies and gentlemen, it's my thesis and not hypothesis that the next phase of the programmed 9th Elbow Seminar, which I eulogize, will be as giant and with colossal kilos as this in a year hospital. Ladies and gentlemen, I do apologize for my eulogistic demagogy and plethora of Hellenic terminology. If my etymological glossary is based on philosophic, symbolic metaphors and lexical hyperbole, sympathize with me, and I apologize for the idiosyncrasy of a zealous Hellenic practicing orthopedic physician
who is fanatically enthusiastic with the semiology, lexicography, and allegory of the poetic symmetry and symbolism of a giant Hellenic poet, Nikephoros Vrettakos, in his poem, The Greek Language. Όταν κάποτε φύγω από τούτο το φως, θα ελιχθώ προς τα πάνω όπως ένα ριάκι που μουρμουρίζει. Και αν τυχόν κάπου ανάμεσα στους γαλάζιους δρόμους συναντήσω αγγέλους, σε αυτούς θα τους μιλήσω ελληνικά, επειδή δεν ξέρουν γλώσσες. Μιλάνε μεταξύ τους με μουσική. Αυτό το είχα ετοιμάσει για την παρουσία των ξένων κυρίως, αλλά όπως καταλαβαίνετε, είναι για ένα ξενόγλωσσο ακροατήριο, χρησιμοποιώντας αγγλόφωνη εκφορά, χρησιμοποιώντας όμως λέξεις ελληνικής ρίζας και ελλείμματος. Με την άδεια της καθηγήτριας κυρίας Σαββίδου και του κύριου Σουρμελή, επομένως η ομιλία αγγλόφωνα, η διαφάνεια θα είναι ελληνικά λοιπόν. Επομένως, είμαι εξαιρετικά ευγνώμων για αυτήν την τιμητική πρόσκληση να μιλήσω σε αυτό το ακροατήριο των συνεχιζόμενων σεμιναρίων με γνωστικό αντικείμενο και εστίαση τον αγώνα που έχει προσφέρει σπουδαίες υπηρεσίες παιδείας σας και γνώσεις στους νεαρούς συναδέλφους, εκπαιδευόμενους ή και άλλους. Ας αρχίσουμε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, με το τι εννοούμε λέγοντας χαρτογραφία. Χαρτογραφία λοιπόν είναι η μελέτη των χαρτών σαν επιστημονικά όργανα και σαν αντικείμενα τέχνης. Σαν επιστημονικά δεδομένα, γιατί μας αποκαλύπτουν τη μαγεία και τα μυστικά του σύμπαντος, και σαν έργα τέχνης, γιατί όπως αυτό το πολύ όμορφο χαρτογραφημένο χάρτη της Κωνσταντινούπολης Βόσπορος από έναν σπουδαίο Ιταλό χαρτογράφο, τον Βιτσέντζο Κορονέλη, δίνει την εικόνα πράγματι ενός αριστουργήματος τέχνης. Να θυμηθούμε λοιπόν ότι για χρόνια πολλά η αντίληψη σε ό,τι αφορά τη γη, τον πλανήτη, τον ουράνιο θόλο και όλα, δινόντουσαν διάφορες ερμηνείες, μία από τις οποίες ήταν ότι η γη είναι ένα σχήμα τραπεζοειδές. Ακόμα και ο Ποσειδόνιος, ένας σπουδαίος αστρονόμος, χαρτογράφος, φιλόσοφος από τη Ρόδο, πίστευε ότι ναι μεν η γη ήταν σφαιρική, όμως ήταν περιτριγισμένη από μία σφενδόνη, όπως φαίνεται εδώ. Από το δεύτερο αιώνα, στην προκλασική Ελλάδα, εν πάση περιπτώσει, στην Ελλάδα, στην αρχαία ελληνική κοινωνία, ελληνική κοινωνία ήταν εγκατεστημένη η εικόνα της σφαιρικότητας της γης. Αυτή επιβεβαιώθηκε όμως με τις διαπιστώσεις και τα ευρήματα τα επιστημονικά από φιλοσόφους και λόγιους όπως ο Αναξίμανδρος και ο Αριστοτέλης. Ο Τζον Νόμπλ Γουίλφορντ, ένας πολύ σπουδαίος Αμερικανός δημοσιογράφος, μίλαγε και έλεγε ότι πια η ιστορία για την χαρτογραφία είναι μια πολύ ελκυστική ιστορία και ενδιαφέρουσα, γιατί αποτελείται από άτομα που σε όλη τη ζωή
διερευνούσαν με πάθος τα μυστικά του σύμπαντος και θέλουν από αυτά να αποκομίσουν επίσης γνώσεις. Για μας ο Κλάδιος Πτολεμαίος είναι η πιο φωτεινή μορφή χαρτογραφίας, ένας αλεξανδρινός μαθηματικός, αστρονόμος, φιλόσοφος, ο οποίος είχε γράψει την περίφημη χαρτογραφική υφήγηση, η οποία εν συνεχεία λατινικά μεταγράφηκε σαν κοσμογράφια, κοσμογραφία, και σε αυτήν είχε περιλάβει 26 χάρτες εντόπιους, επιχώριους και έναν παγκόσμιο χάρτη. Αυτός είναι ένας χάρτης παγκόσμιος και κοιτάξτε μια μικρή και εντυπωσιακή ιστορία. Όταν λοιπόν ο Μοχάμετ ο κατακτητής κατέλαβε την Κωνσταντινούπολη, μεταξύ των άλλων επισκέφτηκε και την σπουδαία βιβλιοθήκη της Κωνσταντινούπολης. Και εκεί αναζήτησε αυτό το χάρτη το παγκόσμιο και δεν τον βρήκε. Δεν τον βρήκε λοιπόν και αποτάθηκε στο Γεώργιο Αμυρουτζή. Ήταν ένας διανοούμενος, λόγιος και μαθηματικός και του ζήτησε να του κάνει, να του χαρτογραφήσει αυτό το παγκόσμιο χάρτη. Το έκανε αυτό ο Αμυρουτζής. Ο Μοχάμετ τον έδωσε στις υφάντρες του και είπανε να μου φτιάξετε ένα μεγάλο χαλί. Και όταν το φέρανε το χαλί, το βάλε κάτω, πάτησε πάνω και λέει «Να, τώρα είμαι στο κέντρο ολόκληρου του κόσμου». Χωρίς αμφιβολία, η εκδοτική τυπογραφική δραστηριότητα επισημοποιήθηκε από μια σπουδαία προσωπικότητα όπως ήταν ο Γκουτεμβέργιος, που όμως δύο μυστικά. Πρώτον, να θυμίσω ότι ξεκίνησε σαν χρυσοχοός ή σαν σιδηρουργός. Και δεύτερον, ότι του πήρε 20 χρόνια ολόκληρα να αναγνωριστεί αυτό το σπουδαίο έργο, γιατί είχε, όπως παντού, αντιμαχόμενες αντιλήψεις. Όταν εξέδωσε, όπως βλέπετε εδώ, το 1355 τη Βίβλο και τους ψαλμούς της Μαγεντίας, γιατί τον υποστήριζε ο εντόπιος επίσκοπος, μητροπολίτης, οτιδήποτε, καθολικός, εν πάση περιπτώσει, ηγέτης της Εκκλησίας. Τώρα, για να μην σας κουράζω πολύ, αυτά είναι ορισμένα, γιατί συνηθίζω, ξέρετε, να λέω ότι εγώ, σαν ορθοπαιδικός, είμαι ο καλύτερος ορθοπαιδικός μεταξύ των χαρτογράφων και ο καλύτερος χαρτογράφος μεταξύ των ορθοπαιδικών. Έτσι λοιπόν, αυτό είναι μια απλούστευση της ταξινόμησης των χαρτών που μαθαίναμε και από τα σχολείο μας, δηλαδή η χαρτογραφία του χερσαίου χώρου, του νησιώτικου, ιστορική, χαρτογραφία θρησκευτική και ούτω καθεξής. Τώρα, τα φρόντισπίσεις είναι χαρτογραφικές εικόνες, τις οποίες βλέπουμε στην πρώτη σελίδα ενός άθλοντα αριστερά, που έχει πάρα πολύ όμορφες ιστορικές απεικονίσεις και εικονογραφήσεις από ουράνια, όντα και γήινα. Και επίσης παραπέμπει στη διπλανή σελίδα που είναι η σελίδα τίτλου, που είναι το όνομα του εκδότη, η ημερομηνία της έκδοσης και ούτω καθεξής. Ας πάμε λίγο γρήγορα στις κατηγορίες αυτών των χαρτών και εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα χαρτογραφίας του χερσαίου χώρου που αυτόν τον πρωτοχαρτογράφησε ή ένας από τους πρωτοχαρτογράφησαν ήταν ο Νικόλαος Οφιανός, ένας λόγιος, βίβλιο οικονόμος που γεννήθηκε μεν στην Κέρκυρα αλλά έζησε όλα τα χρόνια στη Φλωρεντία και στη Ρώμη και χαρτογράφησε αυτή την Ελλάδα έτσι και εν συνεχεία ένας σπουδαίος χαρτογράφος Φλαμανδός, ο Ορτέλιος, τον επανέκδοσε αυτόν αλλά προς τιμή του τον ονόμασε Γκρέσια Σοφιάνη και έτσι κυκλοφορεί.
Να λοιπόν ένα άλλο είδος νησιώτικης καρτογραφίας με την όμορφη Κέρκυρα, περιτριγυρισμένη όπως βλέπετε από γυρλάντες, από ανθούς και από διάφορες απεικονίσεις ενετικών κάστρων και άλλων τέτοιων στοιχείων. Η θρησκευτική χαρτογραφία είναι μια ιδιαίτερη κατηγορία της χαρτογραφίας, η οποία κατά κάποιο τρόπο δανείζεται κειμενογραφία από την Παλιά και τη Νέα Διαθήκη και επιπλέον περιγράφει την περίφημη πορεία των Ισραηλιτών από την έρημο της Αιγύπτου στην γη της Επαγγελίας του Χανάν. Εδώ, σε αυτό το χάρτη, βλέπετε χαρτογραφημένα τη σκηνή που ο Μωυσής παραλαμβάνει τις 10 εντολές από το όρος Σινά. Τέλος, η ιστορική χαρτογραφία που σας έλεγα προηγουμένως είναι μια από τις μορφές χαρτογραφίας που ο ελλαδικός χώρος έχει πράγματι χαρτογραφηθεί πολύ και αυτό είναι ένα λαμπρό δείγμα της αργοναυτικής εκστρατείας, δηλαδή το ταξίδι του Ιάσονα από την αρχαία Ιωλικό στην Κολχίδα για την ανέβεση του Χρυσόμαλου Δέρατος. Όμως, ξέρετε ποιο είναι το θαυμαστό, ότι στο οπισθόφυλλο αυτού του χάρτη, κοιτάξτε τι υπάρχει, υπάρχουν καταγεγραμμένα αλφαβητικά 85 ονόματα ηρώων εθελοντών της εποχής που συνόδευσαν τον Ιάσονα σε αυτό το ταξίδι. Απίστευτο. Η σατυρική χαρτογραφία, λοιπόν, είναι μια υποκατηγορία της ιστορικής χαρτογραφίας και είναι είδος χαρτογραφίας που σχολιάζει πολιτικά, κοινωνικά, φιλοσοφικά γεγονότα κατά έναν ιδιαίτερο τρόπο, δεικτικό θα μπορούσα να πω, σαρκαστικό ή καυστικό. Ξεκίνησε, θα μπορούσε να πει κανένας, αυτό το είδος από τα μέσα του 19ου αιώνα, 1850 και μετά. Και είχε την αποκορύφωσή της μέχρι και το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Λοιπόν, οι χαρτογράφοι της εποχής χρησιμοποιούσαν ένα δεικτικό, καυστικό και σαρκαστικό ύφος για να καυτηριάζουν την τάση των μεγάλων δυνάμεων. Αν κλείσει τα μάτια σας, θα θυμηθείτε ότι τότε υπήρχε η Γερμανοπρουσική Αυτοκρατορία, η Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία, η Οθωμανική, η Μεγάλη Βρετανία, η Τσαρική Αυτοκρατορία. Όλοι αυτοί επιβουλευόντουσαν πώς να επικυριαρχήσουν σε όλη την Ευρώπη, Ασία και Αφρική και βεβαίως στον χώρο των Βαλκανίων. Λοιπόν, αυτή ήταν η καυστική διάθεση των χαρτογράφων της εποχής που παρουσίαζαν εις χάρη σε αυτούς είτε με ζωόμορφες εικόνες είτε και ανθρωπόμορφες εικόνες για τον ίδιο λόγο. Ο Φρέντερικ Ροζ, λοιπόν, ένας σπουδαίος χαρτογράφος και καρτουνίστας Σκοτσέζος ήταν αυτός που παρουσίασε για πρώτη φορά την απεικόνιση του χταποδίου. Το χταπόδι, λοιπόν, με τα πλοκάμια του, γιατί έγινε περίφημο, γιατί σηκώνει τα πλοκάμια του σε βορρά, νότο, ανατολή και δύση για να απλωθεί παντού και να περιβροχήσει και να στραγγαλίσει. Η Ρωσία αυτή καθεαυτή, λοιπόν, ήταν το αντικείμενο, εν ονόματι αυτής της ενδυνάμει επιθετικότητας που της αναγνωριζόταν. Η Ρωσία απεικονίστηκε, όπως βλέπετε, κοιτάξτε εδώ, σαν μια Ιένα ή ένα αιμοβόρο θηλαστικό, το οποίο κατατρώγει οτιδήποτε βρει μπροστά του, ή ακόμα σαν έναν άθλιο ζητιάνο, ο οποίος όμως έχει το καλάθι στον ώμο του για να βάζει ό,τι βρίσκει μπροστά του, ή σαν ένα άγριο κοζάκο που ανοίγει τη στοματάρα του για να πιει οτιδήποτε βρίσκεται μπροστά του. Και τέλος, περίφημη αρκούδα, η οποία αρκούδα τώρα τη βλέπετε να οδηγεί εδώ πέρα αυτό το τρακτέρ, ας πούμε, για να συνθλίβει ό,τι βρίσκεται μπροστά του. Όλα αυτά είναι απεικονίσεις απομοιωτικές της τσαρικής Ρωσίας, η οποία, όπως είπα,
θεωρείται το ενδυνάμει επιθετικό κράτος και επεκτατικό. Η εικόνα που έχετε μπροστά σας δείχνει τα διάφορα, δεν είμαι ούτε εγώ ο κατάλληλος, αλλά ούτε και η ώρα, τα ιστορικά γεγονότα και συμβαίνοντα και συμβάντα από τον 19ο αιώνα μέχρι και το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και αυτά αποτελούν το αντικείμενο της ιατρικής χαρτογραφίας που εντάχει θα σας δείξω. Και εξήγησα λοιπόν ποιος είναι ο συμβολισμός ο οποίος αναδύεται από αυτές τις εικόνες. Θα έλεγα λοιπόν ότι έχουμε κοιτάξει και μελετήσει τρεις περιόδους σατυρικών χαρτών, οι οποίοι είναι πριν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, τα μισά του 19ου αιώνα, μέχρι το 1914 την έναρξη, κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και εν συνεχεία. Εν συνεχεία, όπου απομειώθηκε η παρουσία της, γιατί βρεθήκαν άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία υποκατέστησαν αυτού του είδους. Ας σας δείξω λοιπόν τρία παραδείγματα από κάθε τέτοια περίοδο, που έχει τη σημασία τους και θα σας αρέσει κατά πάσα πιθανότητα. Έλεγα λοιπόν για το περίφημο χταπόδι του Frederick Rose, που εμφανίστηκε στα μέσα πριν λοιπόν, στα μέσα του 19ου αιώνα, που αυτό το χταπόδι σηκώνει τα πλοκάμια του σε βορρά, νότο, ανατολή και δύση για να καταβροχθήσει, να καταπιέσει και να στραγγαλίσει. Αυτή είναι η σαρκαστική διάθεση η οποία αποπνέει από αυτήν και εδώ λοιπόν σας λέω οι συμβολισμοί είναι πολύ σημαντικοί. Εδώ υπάρχουν το κυκλάκι αυτό. Ναι, σε αυτό το πλοκάμι αναγνωρίζεται ο Κρημαϊκός πόλεμος, η Κρυμαία. Και ο χαρτογράφος το έχει ματωμένο για να δείξει ότι στον Κρημαϊκό πόλεμο 1.000.000 στρατιώτες πεθάνανε, σκοτωθήκανε κατά τη διάρκεια του πολέμου. Ο Κάιζερ λοιπόν, ο Γερμανό πρόσος, αυτοκράτορας, σπρώχνει τώρα το ένα από τα πλοκάμια που έχουν την τάση της επιθετικότητας της Ρωσίας, όπως βλέπετε. Και η Τουρκία, η Οθωμανική Αυτοκρατορία καλύτερα, η οποία επεκτείνει σε όλο το χώρο της Ασίας μέχρι τις παρυφές της Βιέννης, δηλαδή στα Βαλκάνια και στην Ευρώπη, είναι αυτή η οποία ζει με το όπλο για να αντιμετωπίσει την Ρωσία, την οποία θεωρούσε μια επεκτατικό και επιθετικό κράτος, όπως σας είπα. Ο δεύτερος χάρτης έχει την αρκούδα, την περίφημη αρκούδα του Όνιχιν, που ήταν στα μέσα περίπου του 19ου αιώνα, όπως είπα προηγουμένως. Και αν προσέξετε τους τίτλους του χάρτη αυτού, «The Comic Map of the Seat of the War», αποτελείται από στρατιωτάκια, τα οποία έχουν διαμελιστεί με συμφολόχια από άλλους στρατιώτες, εν πάση περιπτώσει. Και εδώ υπάρχει ο συμβολισμός, εν πάση περιπτώσει, της αγριότητας του πολέμου. Το χαρτογραφικό μέτρο του χάρτη έχει από μια μεριά την ρώσικη αρκούδα και από την άλλη μεριά τις αντάν, τους συμμάχους, οι οποίοι γέρνει προς τα εκεί ο πόλεμος. Τώρα, αυτή η περίφημη αρκούδα, όπως σας είπα, αν δείτε, είναι στολισμένη με τα χειρότερα κοσμητικά επίθετα που μπορεί να φανταστεί κανένας. Δεσποτισμός διαβάζεται στο κεφάλι της με το στέμα. Τυραννία, δουλεία, καταστολή και όλα αυτά. Κρατάει ένα μαστίγιο στο δεξί της πόδι, εν πάση περιπτώσει, με το οποίο απειλεί όλη την περιοχή της Ανατολής. Και εδώ πάλι σας λέω, αυτοί οι χαρτογράφοι κάνουν ένα σπουδαίο έργο ανίχνευσης
για να δημιουργήσουν αυτό το πνεύμα σαρκασμού και δεικτικότητας σε ό,τι αφορά τα γεγονότα και τα συμβαίνοντα. Βλέπετε εδώ πώς στον Κρυμαϊκό πόλεμο, στο Ρώσο-Τουρκικό πόλεμο, όπου ήταν συνασπισμένη η Μεγάλη Βρετανία, η Γαλλία, η Οθωμανική Αυτοκρατορία και η Σαρδινία, εναντίον της τσαρικής Ρωσίας, πώς ψαλιδίζουν λοιπόν ψαλιδίζουν τα νύχια αυτού του τέρατος, της αρκούδας δηλαδή, στον Κρυμαϊκό πόλεμο, και δίπλα, αν προσέξετε, είναι μια αναφορά του χαρτογράφου «The Russian fleet is nowhere to be seen». Λοιπόν, λέει απομειωτικά, πού είναι ο στόλος της τσαρικής Ρωσίας, δεν φαίνεται πουθενά, γιατί έχει βεβαίως κατανικηθεί. Αυτά είναι τα μηνύματα, εν πάση περιπτώσει, που περνάνε. Μηνύματα τα οποία έχουν τον συμβολισμό του. Να, η Πολωνία εδώ απεικονίζεται σε αυτό το φόντο, το αχνό, το λευκοπό, όπου τα γράμματα της Πολωνίας είναι κρανία, P-O, όπως βλέπετε το D, και επίσης με κρανία και ωστά δολοφονικά. Η Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία, η οποία κατόρθωνε να έχει κάτω από τη στέγη της 11 εθνότητες, οι οποίες εν συνεχεία βέβαια μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο έβαψαν να είναι μέρος της Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας, ήταν η λεγόμενη Δυαδική Μοναρχία, η οποία είχε το δικέφαλο αιτό, ούτως ώστε να εποπτεύει και τη Δύση και την Ανατολή στις επικράτειές της. Ο κόκορας λοιπόν της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που όπως βλέπετε επεκτείνεται και στην Ευρώπη και στην Ασία, το ένα του από τα δύο πόδια είναι ένα πανάκριβο γαλλικό κρασί. Γιατί αυτό το πανάκριβο γαλλικό κρασί παραπέμπει στην Κωνσταντινούπολη, που ήταν πλέον το αντικείμενο που όλοι θέλανε να προσπελάσουν και να έχουν υπό την επικυριαρχία τους. Και πάμε στον τρίτο χάρτη αυτής της περίοδου, που είναι ψαρεύοντας σε άγρια νερά, κειμενόμενα άγρια νερά. Είναι λοιπόν εδώ ο τσάρος ο Νικόλαος, όπως βλέπετε, ο οποίος, κοιτάξτε τα στοιχεία που τον έχει αποδώσει ο χαρτογράφος, φοράει μπότες. Οι μπότες είναι στοιχείο καταπίεσης. Απλώνει τις ποδάρες σου, τα σκέλια του δεξιά και αριστερά, και από την άλλη μεριά κρατάει και ένα κλαδί ελιάς για να δείξει ότι ενδιαφέρεται και για την ειρήνη. Ο Άγγλος και αυτός ψαρεύει στην Αίγυπτο, που ήταν ένα προτεκτοράτο της Μεγάλης Βρετανίας, το Κορκόβιτο το περίφημο, και η Οθωμανική Αυτοκρατορία, όπως είπαμε, που επεκτείνεται σε Ασία και Ευρώπη, είναι αυτή η οποία ψαρεύει ένα ψαράκι που είναι η Κρήτη. Την Κρήτη όμως πια σε αυτή τη φάση τη διεκδικεί και η Ελλάδα, και αυτός είναι ο βασιλιάς Γεώργιος που προσπαθεί να την πιάσει, και μάλιστα το δάχτυλό του έχει κατά κάποιο τρόπο τραυματιστεί, ο δείκτης του. Τώρα, στη δεξιά τσέπη του παντελονιού της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αν προσέξετε, φαίνεται είναι το «Made in Germany». Αυτό υποδηλεί και αναδύει τη μακροχρόνια συνεργασία και συμμαχία και πνεύμα συνεργασίας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας με την Γερμανοπρωσική. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Η περίφημη ζώνη, είπαμε, της Κωνσταντινούπολης, η οποία ήταν η στόχευση όλων των ευρωπαϊκών εθνών του πώς να επικυριαρχήσουν. Και τέλος, θα αναγυρίσω λίγο πίσω. Εδώ, αν προσέξετε, στον αριστερό αγώνα του Τούρκου και στο γόνατο είναι δύο νεκροκεφαλές.
σε μεγένθηση αυτές οι νεκροκεφαλές αναφέρονται και καταδεικνύουν την γενοκτονία των Αρμενίων και μια βουλγαρική σφαγή που είχε γίνει σε ένα, στο χωριό Μπακάς της Βουλγαρίας. Τραγική σφαγή. Ο Τούρκος τώρα κρατάει στο αυτί του και θέλει να δει τι θόρυβο έχει προκαλέσουν αυτές οι ακρότητες, οι οποίες πλήττουν, ας πούμε, το πνεύμα της πολιτισμένης Ευρώπης. Εδώ περίπου τελειώνει η δεύτερη περίοδος με αυτό το χάρτη, ο οποίος είναι επίσης πολύ ομιλητικός. Είναι χάρτης ο οποίος χαρτογραφήθηκε στη Γαλλία. Δείχνει λοιπόν τη Μάριαν. Η Μάριαν εκπροσωπεί και αναπαριστά τη Γαλλία και λέει, αφού ο Βίλιαμ, ο Κάιζερ δηλαδή, χαίρεται και περνάει ωραία με τους Τούρκους, γιατί να μην κάνω κι εγώ το ίδιο με τους Έλληνες. Αυτό ήταν το πνεύμα το οποίο υπήρχε, και ακόμα περισσότερο στο πιστόφυλλο του χάρτη είναι αυτό το τραπέζι που ο Κάιζερ μαζί με ομοτράπεζός του, μεγάλα ονόματα, άρχοντες και ηγετικά στοιχεία της Ευρώπης, τρώνε και λέει, άκουσε να δεις, τραβάει το, αυτή το μικρό Έλληνα και του λέει, άκουσε να δεις, τα παιδιά δεν κάθονται σε αυτό το τραπέζι. Αυτός είναι ο νόμος αυτού του τραπεζιού. Ήταν τότε που διεκδικούσε η μικρή Ελλαδίτσα την αυτονομία και την ανεξαρτησία της Κρήτης. Η τρίτη περίοδος, και τελειώνουμε σε λίγο να μην σας κουράσω άλλο, είναι που εισερχόμαστε πια στην διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, 14-18. Αυτός, και εκεί είχαμε χαρτογραφία και από τις δύο πλευρές, και από τις κεντρικές δυνάμεις, δηλαδή Γερμανο-Προσική Αυτοκρατορία, Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία, Οθωμανική Αυτοκρατορία, Βουλγαρία, το ένα, και η Αντάντ, Μεγάλη Βρετανία, Γαλλία, Ρωσία και Ελλάδα. Λοιπόν, σε αυτόν τον χάρτη θα σας δείξω ορισμένα σημεία που είναι άξια, έχουν διδαχή και περνάνε μηνύματα. Εδώ λοιπόν ο Τούρκος, αυτός είναι γερμανόφωνος χάρτης, προπαγανδιστικός για τη Γερμανοπροσική Αυτοκρατορία και εναντίον όλων των άλλων. Εδώ λοιπόν δείχνει έναν άγριο, άξεστο Ρώσο Κοζάκο, ο οποίος αποπατεί σε ένα καθήκη, και εκεί αναδύεται, αν προσέξετε, η λέξη «σιγ». «Σιγ» γερμανόφωνα σημαίνει ψέμα. Ψέμα λοιπόν, και ένας άλλος ρίχνει στα γενετικά του όργανα, όπως βλέπετε, το πυροβολή. Επίσης, για να δείξει την τραγικότητα των στιγμών και το σαρκασμό του, δείχνει μια αρκούδα η οποία έχει βγάλει τη γλώσσα, πεινασμένη, με ένα άδειο πορτοφόλι, αυτό που είναι στον κύκλο, για να δείξει επίσης τη βαριά φτώχεια που υπήρχε στο λαό της τσαρικής Ρωσίας εκείνη την περίοδο, την εποχή. Και εδώ ο Αυστρο-Ούγγρος, ότι ρίχνει στο τζάρο και με το χέρι του βγάζει τα μάτια του Σέρβου και του Μοντενέγκρου, που ήταν η πιο μισητή εχθρή της Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας, αυτά τα δύο κράτη. Λίγο πιο πίσω. Αυτό το μαυράκι που είναι στον κύκλο δείχνει κάτι που είχε καταγγελθεί η Γαλλία, ξαναπάει πίσω, ότι επιστράτευε Αφρικανούς για να τους έχει στην πρώτη γραμμή του πολέμου, εκεί που γινόταν οι πιο αιματηρές και φωνικές μάχες, και να περισσώζει τρόπον τους δικούς τους στρατιώτες, τους Γάλλους. Ο βασιλιάς Κωνσταντίνος τότε ζει λίγο την ουδετερότητά του και μια ησυχία που του προέρχεται από το μωράκι αυτό, που είναι αντιστοιχεί στην Μακεδονία και στη Φράγη, από κτήματα
από τις δίκες των Βαλκανικών πολέμων. Κοιτάξτε να δείτε τη σημειολογία, λέω, και τα μηνύματα. Και εδώ ο Βούλγαρος που έχει επίδεσμο στο χέρι, επίδεσμο στο μέτωπο, είναι τραυματίας. Από τι? Από το δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο, όπως θα θυμόσαστε, και ανακαλείται από τη μνήμη σας, οι Βούλγαροι, επειδή ήταν μεν εναντίον στο Βαλκανικό πόλεμο με τη συμμαχία Σέρβων, Μαυροβουνίου, Ελλάδας και Ρουμάνων, αλλά μετά αξίωσαν περισσότερα κέρδη εδαφικά και έτσι έγινε ο δεύτερος Βαλκανικός πόλεμος που τον χάσανε και εδώ εμφανίζεται τραυματίας ο Βούλγαρος. Τώρα, ξαναρχόμαστε στο δεύτερο χάρτη που είναι σε αυτή την περίοδο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, που είναι χάρτες που έχουν έντονο προπαγανδιστικό χαρακτήρα. Αυτός λοιπόν από τον Άντσεβιτ, ένα Βρετανό χαρτογράφο, που δείχνει λοιπόν πως οι σύμμαχοι της Αντάντ, δηλαδή η Ρωσική Αρκούδα, η Γαλλία, χτυπάνε το δικέφαλο ΑΤΟ και την Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία, την οποία την εξευτελίζουν, εμφανίζουν σαν έναν αχύσαρκο κλόουν, ο οποίος είναι στα δόντια αυτής της φοβερής αρκούδας. Και από την άλλη μεριά, ένας Γερμανός στρατιώτης σπρώχνει τον Τούρκο, ο οποίος κάθεται σε ένα βαρέλι εκρηκτικών, να μπει στον πόλεμο, γιατί ακόμα η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν είχε αποφασίσει. Ο Βρετανός είναι έτοιμος, έχει σηκώσει τα μανίκια για να μπει στον πόλεμο, μιλάμε για τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, και το business as usual είναι ένα πολιτικό αφήγημα το οποίο κυκλοφορούσε στην πολιτική κοινωνική ζωή της Μεγάλης Βρετανίας και έλεγε, ας πούμε, ότι ο Βρετανικός λαός, ο Αγγλικός, δεν πρέπει να αλλάξει τρόπο συμπεριφοράς και διακίνησης εν ονόματι του πολέμου και να συνεχίσει να είναι παραγωγικός και να λειτουργεί όπως πριν από τον πόλεμο. Βέβαια, θα δείτε στην συνεχεία ότι αυτό το μήνυμα ή το σύνθημα πώς ερμηνεύτηκε από παρόμοιο χάρτη, σαν και αυτό που σας έδειξα προηγουμένως, από έναν Γερμανό, τον Όλτινγκ, ο οποίος δείχνει τώρα την Γαλλία να φεύγει κατά τρομοκρατημένη και από την παρουσία του δικεφάλου ετού. Και κοιτάξτε, η αρκούδα, η οποία υποχωρεί και αυτή με επιδέσμευση στο πόδι και στο λαιμό, γιατί είναι πια νικημένη. Να, ο προπαγανδιστικός χαρακτήρας, όπως σας είπα, αυτών των χαρτών υπέρ ή του άλλου, της άλλης πλευράς. Κάθε μία πλευρά τη δική της την εμφάνιζε σαν ηρωική και σπουδαία και την αντίθετη σαν τυποτένεια και αδύναμη και δειλή. Τα ίδια λοιπόν και εδώ. Και ερχόμαστε στον τρίτο χάρτη αυτής της περίοδου και φτάνουμε και στο τέλος μάλιστα, όπου αυτό ήταν ένας χάρτης, ο οποίος είναι ένας χάρτης σαν αυτό που παίζουν τα παιδάκια με τις φιγούρες, και εδώ είναι ένας αγώνας box μεταξύ των διαφόρων αντιμαχόμενων ομάδων. Και εδώ φαίνεται, ας πούμε, πως ο Κοζάκος ρίχνει μια μπουνιά εδώ στο Τζόζεφ τον αυτοκράτορα της Αυστρο-Ουγγαρίας, πως ο Γάλλος ρίχνει στο Γάλλο το σκύλο, και ο Uncle Sam είναι αυτός που κοιτάζει και έχει και το ρολόι του στο χέρι για να δει ποια θα είναι η πιο κατάλληλη στιγμή να μπει στον πόλεμο η Αμερική, η οποία όπως φαίνεται εδώ μπήκε προς το τέλος του πολέμου και αυτό βέβαια έκλεινε προς την μεριά της Αντάν την νίκη. Τα ίδια λοιπόν και εδώ, πως ο Κοζάκος ρίχνει την μπουνιά στον αυτοκράτορα Ιωσήφ,
ο βασιλιάς Κωνσταντίνος συνεχίζει την ιδιαιτερότητά του και στον Τούρκο του κάνει αέρα ένας στρατιώτης, όπως φαίνεται, ένας στρατιώτης Γερμανός του κάνει αέρα γιατί είναι μισολιπόθυμος, υποδηλώνοντας και παραπέμποντας στην ήττα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στους Βαλκανικούς πολέμους. Τέλειωσε λοιπόν αυτή η δεύτερη περίοδος και εν ολίγης, όπως είπα, αυτό το είδος της χαρτογραφίας, η σατυρική άρχισε να απομειώνεται και να λιγοστεύει με δεδομένο την ύπαρξη και την παρουσία του διαδικτύου, εν πάση περιπτώσει. Αλλά βρίσκουμε πάλι και ανασύρονται διάφορες τέτοιες εικόνες, παραδείγματος χάρη, εδώ στη μία αριστερή εικόνα φαίνεται ο Τσόρτσιλ τώρα, που ήταν ο πανίσχυρος ηγέτης της Μεγάλης Βρετανίας, πως αυτός τον καταγράφουν οι αντίπαλοι του σαν το πλοκάμι, σαν το χταπόδι που απλώνει τα πλοκάμια του παντού σε Ασία, Ευρώπη και Αφρική για να κατακτήσει και να καταναστεύσει, και το ίδιο και ο Χίτλερ, εν πάση περιπτώσει, ο οποίος και αυτός με τη σβάστικα θέλει να επεκταθεί σε όλη την Ευρώπη. Πιο εμφανή είναι τα πράγματα εδώ που ο Χίτλερ εδώ με τη σβάστικα και το σήμα της, το ναζιστικό, έχει επιτεθεί για να καταστρατηγήσει σε όλη την Ευρώπη, ενώ στο άλλο είναι η πανόλης των φασιστικών και δικτατορικών κρατών, όπως αυτά εκείνη την περίοδο είχαν σαν επικεφαλής, είτε αυτός λεγόταν Στάλιν, είτε λέτε Χίτλερ, είτε Μουσολίνι, είτε Φράγκο κλπ. Και ερχόμαστε στις πιο τελευταίες ημέρες, τις εποχές τις δικές μας, ακόμα όταν η Σοβιετική Ένωση με τη μορφή, βλέπετε εδώ πέρα ο Στάλιν, με τη μορφή ενός γιγαντιαίου τάγκ, θέλει να καταπιεί όλη την Ανατολική Ευρώπη, ενώ ο κόσμος ολόκληρος ήταν χωρισμένο σε δύο στρατόπεδα. Στο στρατόπεδο του Ρίγκαν και στο στρατόπεδο του Μπρέζνιεφ, οι οποίοι θέλανε πράγματι να επικυριαρχήσουν τον κόσμο με τα δικά τους όπλα. Ευτυχώς δεν προχώρησαμε παραπάνω. Και κάτι ακόμα λίγο πιο νεότερο είναι ο Πούτιν, ο οποίος είχε πάρει τις διαφορές με όλες τις γειτονικές βαλτικές χώρες, περιτριγυρίζεται από διάφορους ηγέτες κρατών στο διεθνή χώρο, οι οποίοι παίρνουν θέση ανάλογα με το που φυσάει ο άνεμος. Αυτό απεικονίζεται, εν πάση περιπτώσει, από το χάρτη. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, τελειώνουμε. Και απλώς είναι βέβαιο ότι από αυτά τα στοιχεία και άλλα πολλά που αναδύονται από τους χάρτες προκύπτουν σπουδαία μηνύματα κοινωνίας, δημοκρατίας, ειρήνης και, εν πάση περιπτώσει, αυτά όλα επίσης έχουν ένα ικρίωμα διδαχής και παιδείας και μας κάνει επίσης να δεχόμαστε ότι αυτός ο κύκλος αίματος που συνδέεται με πολεμικά γεγονότα και τραγικές εικόνες φρίκες, αυτές καλύτερα να λείψουν από τη ζωή μας, παρά το γεγονός ότι δυστυχώς, να πω, σε αυτός ο χάρτης είναι επίκαιρος, γιατί και τώρα ζούμε τα γεγονότα της Ουκρανίας και της Ρωσίας. Έφτασε λοιπόν στο τέλος και επιτρέψτε μου προτού κλείσω να αφιερώσω σε όλους εσάς, στην καθηγήτρια την κυρία Σαββίδου και τον κύριο Σουρμαλή ιδιαίτερα, αυτούς τους πάρα πολύ όμορφους στίχους από την ποίηση του Νικηφόρου Βρετάκου που με έχει κερδίσει καιρό τώρα. Και εσείς, αυτό αφιερώνεται σε όλους εσάς, σε όλους που συμμετέχουν σε αυτό το συμπόσιο, και εσείς, σαν τη ρέουσα βροχή και τον ρέοντα ήλιο, χωρίς διακρίσεις και όρια,
χωρίς διακρίσεις και όρια συντηρείτε τον κόσμο. Χαρίζετε τον εξαίσιο ανθό της επιστήμης. Μοιράζετε το αντίδωρο της Εκκλησίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Thank you.